Αυτό το dropper είναι μοναδικό. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ορίσατε σε ένα ολοκαίνουργιο βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε μία παρουσίαση και όπως βλέπετε πολύ καλά μπροστά σας, έχουμε ένα πολύ ιδιαίτερο dropper της E13, το οποίο ήρθε να αλλάξει τα δεδομένα της αγοράς και να βοηθήσει εμάς τους αναβάτες, στους οποίους αλλάζουμε πιο συχνά ποδήλατο και θέλουμε και κάτι πιο custom σε χρώμα. Αναφέρομαι φυσικά στο dropper της E13, το Vario Infinite. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Αρχικά μιλάμε για κορυφαία ποιότητα κατασκευής από γράμμα αλουμινίου 70-50. Το βάρος του ξεκινάει μόλις από τα 510 γραμμάρια και η εταιρεία μας τονίζει ότι περιέχει τεχνογνωσία για λειτουργία χαμηλής τριβής και είναι πάρα πολύ εύκολο στο να γίνει η συντήρησή του. Θα έχω αναλυτικά ένα βίντεο κάτω στην περιγραφή για να μπορείτε να το δείτε. Πάμε όμως τώρα στα πιο ουσιώδη πράγματα του dropper και τώρα θα μου πεις εσύ γιατί να το πάρω αυτό το dropper, γιατί είναι τόσο μοναδικό. Λοιπόν, αυτό που το καθιστά τόσο ιδιαίτερο είναι η αλλαγή της διαδρομής του. Το dropper προστέρχεται σε 4 εκδόσεις που καλύπτει όλο το εύρος των αναβατών, από cross country μέχρι enduro. Αρχικά έχουμε 90 έως 120, 120 έως 150, 150 έως 180 και 180 έως 210. Από όσο γνωρίζουμε και έχουμε ψάξει, δεν υπάρχει κάποια άλλη εταιρεία τώρα στο εμπόριο που να έχει αυτή τη δυνατότητα στον dropper της. Πολύ σημαντικό το να αναφέρουμε έτσι ότι αλλάζει τη διαδρομή του χωρίς κανένα απολύτως εργαλείο. Είναι πάρα πολύ απλή διαδικασία και μπορεί να γίνει καθώς έχουμε τον dropper πάνω στο ποδήλατό μας, χωρίς να το αφαιρέσουμε. Να αναφέρω εδώ ότι μια πολύ ωραία λεπτομέρεια του dropper είναι ότι πάνω στο καλάμι έχει τη λεπτομέρεια με το λογότυπο της E13 και τη διαδρομή του. Αλλά και στο υπόλοιπο σώμα του dropper βλέπουμε το λογότυπο της E13. Είναι μια πολύ ωραία λεπτομέρεια που εμένα μου αρέσουν τέτοια πράγματα, οπότε το δίνω στην E13. Μπράβο της. Τώρα, όσον αφορά το lever, έρχεται ξεχωριστά, όχι απαραίτητα μαζί με τον dropper. Είναι μεταλλικό, έχει 3 θέσεις τοποθέτησης και έχει αντιελαστική επιφάνεια στο σημείο που κομπάει το χέρι μας. Νομίζω ότι είναι ένα dropper το οποίο πραγματικά μπορούμε να το κρατήσουμε για πάντα. Γιατί? Έχει φόρου ζωή εγγύηση στο βυσίδιο. Κρατήστε το, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι ρυθμιζόμενο, οπότε αν αλλάξουμε ποδήλατο, κατά 99,9% θα κάνει και για το επόμενο μας ποδήλατο. Οπότε δεν θα δώσουμε ξανά λεφτά για να αγοράσουμε dropper. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα στο σημείο της σέλας, αλλά και στο κολάρο του dropper, ώστε να το κάνουμε ταιριάζει πιο πολύ στο ποδήλατό μας. Και τέλος, η αξιοπιστία που δίνει σε συνάρτηση με την τιμή του πραγματικά το καθιστά ένα πάρα πολύ value for money dropper. Πείτε μου τώρα εσείς τι άλλο να ζητήσει κανείς από την E13. Και επειδή είπαμε για value for money, πάω να πούμε την τιμή του. Το dropper κοστίζει 189,95 και το lever κοστίζει 54,95 λεπτά. Ρε εσύ, είναι όντως πάρα πολύ καλή τιμή. Αν θέλεις να αλλάξεις το χρώμα του dropper στα σημεία που είπαμε, το κοιτάκι κοστίζει μόλις 29,95 και είναι όλα μεταλλικά, έτσι. Τώρα από χρώματα έχουμε μοβ, μπλε, πορτοκαλί και μπρονζέ, που είναι ένα χρώμα το οποίο τελευταία ξαναμπαίνει δυναμικά. Πάμε τώρα να δούμε και κάποια κλιπάκια λίγο πιο λεπτομερώς για τον dropper. Νομίζω αυτά ήθελα να πούμε σήμερα για τον dropper της E13. Συντονιστείτε και στο Instagram, στο Toolbase, για να δείτε κάποια έξτρα πραγματάκια τα οποία θα ανέβουν. Ευχαριστώ πολύ την εταιρεία CMB Automotive και SBR Bike που μας έστειλε σήμερα τον dropper για να το δούμε παρέα μαζί. Θα έχω εννοείται το link κάτω στην περιγραφή για να μπορείτε να επισκεφτείτε το site να δείτε. Και εννοείται πως ευχαριστώ πάρα πολύ τον Παναγιώτη εδώ στη Μυτιλήνη, στο Ticket to Ride, που μου παραχώρησε σήμερα το χώρο για να μπορέσω να κάνω αυτό το βιντεάκι. Μέχρι το επόμενο βίντεο, ρίξτε μια ματιά στο συγκεκριμένο dropper γιατί πραγματικά αξίζει πάρα πολύ. Για σένα που θέλεις ένα dropper value for money, ποιοτικό, custom σε χρώμα και τα σχετικά, όλα αυτά που είπαμε, αξίζει πραγματικά πάρα πολύ. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να κάνετε πολύ ποδήλατο, στείλτε το μήνυμα στο Instagram ό,τι απορία έχετε και εμείς τα λέμε.